Thank you for the privilege of... Ευχαριστώ πολύ για το προνόμιο που εδόθη να μπορέσω να σε αυτή την εξαιρετική διοργάνωση μαζί με εξαίρετους ομιλητές. Απολογούμε που δεν βρίσκομαι εκεί διαζώσεις. Στη συγκεκριμένη μελέτη θα ήθελα να παρουσιάσω την μεταφυσική θεμελίωση του διανθρωπισμού στην πρώιμη δυτική νεωτερικότητα, λάμβανοντας υπόψη φυσικά και την αντίστοιχη διαδικασία. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι ο σύγχρονος μετανθρωπισμός επί της ουσίας έχει φιλοσοφικές και τεχνολογικές προεκτάσεις, αλλά πρέπει να καταλάβουμε ότι όλες αυτές οι διαδικασίες πρέπει να μας δώσουν να καταλάβουμε ότι η χριστιανική ορθοδοξία αποτελεί τη νέα ανθρωπολογία αυτών των εξελίξεων. Στην λατινική παράδοση, το corpus mysticum ήταν μια έκφραση που χρησιμοποιείται για τα νέα μυστήρια που αφορούσαν το σώμα και το πνεύμα του Χριστού. A shift occurred in the West whereby the body of Christ, present in the Eucharistic mystery, gradually became distinguished from the Church, also considered as the body of Christ. This development led to a separation of the Church from the liturgical mysteries. Consequently, Corpus Mysticum came to signify the Church as having an existence independent of the Eucharist and later acquired a juridical connotation. Sorry to interrupt you. Ζητούμε συγγνώμη σας διακόπτω, μικρά θητά, αλλά δεν σας βλέπουμε. Αλλάστε διαφάνειες, δεν σας βλέπουμε. Βλέπουμε μόνο την πρώτη διαφάνεια και δεν βλέπουμε και εσάς. For now, it's a simple presentation. So. All right, okay. I was worried that we have some technical problems. All right, thank you. Go on. Thank you. Academic scholarship has overlooked the fact that a specific locus for the development of these notions was the exegesis and commentary on the prayer of the Latin Mass, which, according to Saint Nicholas Cavasilas, corresponded to the traditional epiclesis. In the post-schism Latin liturgics, the words of institution are considered the moment of transubstantiation, when the Eucharistic elements become the body and blood of Christ. However, Saint Nicholas Cavasilas argued that the Latin canon did not rely solely on the words of institution for the consecration, but retained an implicit epiclesis. Saint Nicholas addresses this point. Ο Άγιος Νικόλαος Καβασίλας αναφέρεται στο σχόλιο περί της Θείας Λειτουργίας και λέει «Ορισμένοι Λατίνοι μας επιτίθενται. Ισχυρίζονται ότι μετά τα λόγια του Ιησού Χριστού παρελάβε και ό,τι έρχεται αμέσως μετά ουσιαστικά αποτελούν λόγια του Ιησού. Και ουσιαστικά αυτά τα λόγια του Χριστού μας μιλούν περί άρτου, περί ίνου και για το γεγονός ότι όλα αυτά τα πράγματα είναι απολύτως σημαντικά. Ως απάντηση σε αυτή την κριτική, για άλλη μια φορά επαναλαμβάνουμε, δεν βλέπουμε τον ομιλητή. Είναι αδύνατο να ερμηνεύουμε χωρίς να βλέπουμε τον ομιλητή. Σε κάθε περίπτωση λοιπόν αντιλαμβανόμαστε ότι σε αυτό το σημείο αναμφιβόλως οι Λατίνοι στην προσευχή τους αντιλαμβάνονται αυτή τη συνθήκη. Ο ομιλητής δεν έχει δώσει την ομιλία του, δεν τον βλέπουμε, δεν βλέπουμε τις διαφάνειές του. Η προσευχή πρέπει να γίνεται κοιτώντας πάντοτε προς τον Θεό. Η προσευχή αναγράφεται επί της οθόνης. Ο Βίλιαμ της Οσέρ, ένας από τους πρώτους θεολόγους που μίλησε περί της έκφρασης Corpus Mysticum εντός της Εκκλησίας, ερμήνευσε αυτήν την προσευχή κατά τον δικό του τρόπο. Αυτό ουσιαστικά μας βοηθάει να καταλάβουμε ότι το σώμα του Χριστού αποτελεί μια έκφραση του μυστικισμού προς την τριαδικότητα του δόγματος. Στον 20ο αιώνα, δύο από τους πιο σημαντικούς Ρωμακαθολικούς
λειτουργούς θεώρησαν τη συγκεκριμένη προσευχή ως την ρωμαϊκή επίκληση. Όμως η συγκεκριμένη ερμηνεία δεν σχετιζόταν με τον κανόνα. Όμως, στην λατινική εκκλησιολογία θέλησε να υπάρχει μια διάκριση με τη σχέση της Θείας Ευχαριστίας και του μυστικισμού της Εκκλησίας. Μέσω των σωμάτων της Εκκλησίας καταφέραμε να μιλήσουμε και πάλι δεν βλέπουμε τον ομιλητή. Δεν είναι το να δερμηνεύουμε όσο δεν βλέπουμε τον ομιλητή. From the Eucharist, redefining the church as a non-Eucharistic and or extra-Eucharistic entity paved the way for the specifically papal conception of the church. Within this framework, the church, understood as a human institution, is governed by the Pope, who embodies the church's sovereign legal personality. According to papal ecclesiology, the Pope, as the holder of the Petrine office, exercises absolute jurisdictional authority directly commissioned by God. Αυτή η αρχή έχει να κάνει με τις χαρισματικές. Δεν μπορούμε να δούμε τον ομιλητή. The monarchical principle of the church, the earthly analog of the divine monarchy in heaven. Thomas Aquinas in particular. Ο Θωμάς ο Ακινάτης εισέφερε στην ανάπτυξη αυτών των δύο ενιών όταν συχνά χρησιμοποιούσε τον όρο corpus εκκλησία μύστικο, corpore Christi μύστικο, στην θέση του προηγούμενου ισχυρισμού, και μετά αντεκατέστησε το corpus μύστικο με την έννοια του persona μύστικα, δυνάμει του όρου persona ficta, του μη φυσικού δηλαδή προσώπου, του λεγόμενου και νομικού πλέον προσώπου. Μιλάμε λοιπόν για μία νέα μορφή οντολογική της Εκκλησίας. Η σχέση μεταξύ κόρπους και περσόνα, σώμα και πρόσωπο δηλαδή, έχει μία πολύ σημασία. Ήδη από την Χριστολογία και την Εκκλησιολογία είναι συμπτωματικό το γεγονός ότι στην Δύση η Εκκλησία θεωρείται το σώμα του Χριστού και ιδώθηκε ως ένα νομικό πρόσωπο, το οποίο αναφέρεται σε μια δυτή εκκλησιολογία που σχετίζεται με την ιδέα του γεγονός ότι θα πρέπει αυτή η νομική οντότητα σχετίζεται με τους ανθρώπους. Η στρατηγική με τη νομική αυτή οντότητα μας βοηθάει να καταλάβουμε το σώμα με διαφορετικό, ως κάτι το κυρίαρχο. Αυτή η ταυτοποίηση γίνεται ήδη από τον 13ο και 14ο αιώνα. Ο Αλβάρους Πελάγιος ανέφερε ότι η Εκκλησία, που είναι το μυστικό σώμα του Χριστού, και η κοινότητα των Καθολικών δεν ορίζεται από τα όρια των τυχών της Ρώμης. Το μυστικιστικό σώμα του Χριστού είναι εκεί που βρίσκεται το κεφάλι, δηλαδή ο Πάπας, η κεφαλή. Ο Αυγουστίνος Τριούμφους, μιλώντας περί του Πάπα ως μια προσωποποίηση Εκκλησίας, αναφέρεται σε μια μεταφυσική κλιμάκωση, όπου ουσιαστικά όλα αυτά μπορούν να γίνουν και να επιτευχθούν μόνο μέσω του Πάπα. Κάθε επίσημη πράξη της Εκκλησίας γίνεται μέσω των αποφάσεων του Πάπα. Η υποταγή στον Πάπα είναι απαραίτητη και σε αντίθετη περίπτωση θεωρείται αιρετική πράξη. Έτσι λοιπόν μιλάμε για μια εκκλησιολογική αρχή. Όπως ανέφερε συγκεκριμένα ο Αυγουστίνους Τριούμφους, μόνο ο Πάπας μπορεί να θεωρείται ο δεσπότης του Θεού, γιατί είναι ο μόνος ο οποίος μπορεί να λειτουργήσει κατά αυτόν τον τρόπο και ουσιαστικά κάτω από τις επιταγές του Θεού λειτουργεί και ο ίδιος. Γι' αυτό λοιπόν η επιταγή του Πάπα και η επιταγή του Θεού είναι η ίδια.
Κάποιοι σχολιαστές έχουν ισχυριστεί ότι αυτές οι εκλοσιολογικές αλλαγές και ο παπισμός αναφέρονται σε μια νέα αναφορά μια τύπου ιδωλατρίας. Όμως είναι πάρα πολύ σημαντικό να μιλήσουμε για τον έμεσο τρόπο με τον οποίο αυτή η διαδικασία αναγεννάται. Σε κάθε περίπτωση όμως αντιλαμβανόμαστε ότι τα χαρακτηριστικά του, οι λειτουργίες του, όπως περιγράφονται από τον Ιησού, έχουν να κάνουν με τον ρόλο του διαμεσολαβητή μεταξύ Θεού και ανθρώπου. Ως νομικός εκπρόσωπος, ο Πάπας θεωρείται ως ενδιάμεσος του Λόγου του Χριστού. Και βέβαια αυτό προκύπτει από μια διαλυστική διητή προσέγγιση της διαδικασίας αυτής, που παραδόξως ο ανθρώπινος αυτός φορέας που λέγεται Εκκλησία γίνεται εκπροσώπης του Θεού επί της γης. Και με αυτόν τον τρόπο βλέπουμε την επιστροφή κάποιων νέων ιδεών, οι οποίες έρχονται να μετατοπιστούν στην νέα μεταχριστιανικότητα. Και όπως αναφέρει και ο Άγιος Ιουστίνος Πόποβιτς, στην Δυτική Ευρώπη ο χριστιανισμός έχει σιγά σιγά μεταμορφωθεί σε ουμανισμό. Και σύν το χρόνο και με την προσπάθεια του ανθρώπου Θεού, ο οποίος έχει μειωθεί, βλέπουμε ότι τελικά μιλάμε για έναν άνθρωπο ο οποίος δεν μπορεί παρά να μην σφάλει. Ο χριστιανισμός, με όλες τις θείες και ανθρώπινες αλήθειες της, μεταφέρθηκε στον τον άνθρωπο μέσω της δυτικού χριστιανισμού και έγινε ουμανισμός. Επί της ουσίας, ο δυτικός χριστιανισμός είναι ο πιο αποφασιστικός ουμανισμός, γιατί πάρα πολύ απλά έχει καταφέρει να δώσει αυτή τη νέα ανθρωπιστική η ουμανιστική διάσταση. Αυτό φαίνεται από το γεγονός ότι ο άνθρωπος Θεός οθείται πλέον στον παράδεισο, όπου τον περιμένει η νέα θέση του. Ένας δεσπότης λοιπόν ουσιαστικά είναι ο εκπρόσωπος του Θεού. Οι μετατοπίσεις του δυτικού χριστιανισμού επηρεάζονται πάρα πολύ από ανθρώπους όπως ο Λιν White, ο οποίος μίλησε για τις σημαντικότερες επιπτώσεις και εισφορές που είχε ανάπτυξη τεχνολογίας. Και βεβαίως ο Θεός ως δημιουργός μας έχει βοηθήσει να κατανοήσουμε ότι η ιερότητα του ανθρώπου έρχεται και αλλάζει και μέσω των τεχνολογικών εξέλιξεων. Μάλιστα, ο Lynn White στο Culture, Climate and Technological Advancements αναφέρει ότι η ελληνική εκκλησία κρατούσε τις απαρχές της χριστιανικής πίστης. Βεβαίως, μετά την εφεύρεση του Καλλίνικου, βλέπουμε ότι τα πράγματα άλλαξαν πάρα πολύ. Εάν, όπως πιστεύει και ο Μπένς, η δύναμη της δυτικής μεσαιωνικής τεχνολογίας είναι μια έκφραση της Εκκλησίας, οι πηγές του δυναμισμού πρέπει να εντοπιστούν σε λιγότερες ευρείες πτυχές της χριστιανοσύνης, ιδιαιτέρως τις ποιότητες που διαφοροποιούν το βυζαντινό χριστιανισμό από τον δυτικό. Άρα λοιπόν μιλάμε για μια νέα εθνογραφική προσέγγιση του Θεού ως δημιουργού, όπως βλέπουμε και επί της οθόνης, όπου η δυτική εικονογραφία ουσιαστικά δείχνει τον Θεό μέσω πτυχών, μέσω διαδικασιών και φυσικά μέσω μιας πυξίδας. Αυτές οι εικόνες ουσιαστικά έρχονται μια διαφοροποίηση του πώς περιγράφεται και το πώς απεικονίζεται ο Χριστός ως μια εικόνα της ευλογίας. Κύριε καθηγητά, με ακούτε? Φτάνουμε στο τέλος της παρουσίασης. Έχετε μόλις ένα λεπτό. Συνεπώς, οι μεσαιωνικές αυτές απεικονίσεις μας βοηθά να καταλάβουμε και εμείς πώς μπορούμε να αλλάξουμε διαδικασίες. Οι τεχνολογίες έχουν τη δική τους σημασία και τώρα λοιπόν η έμφαση δίδεται επί νέων συνθήκων και μέσω της τεχνολογίας τα πράγματα διαφοροποιούνται. Η συνθήκη αυτή δημιούργησε μια νέα κουλτούρα που σχετίζεται με την αναγέννηση και με την υιοθέτηση του νέου ιδεασμού της Καμπάλ. Συνεπώς, αυτή είναι μια νέα συνθήκη με τεχνολογική γνώση που ουσιαστικά μας βοηθά να καταλάβουμε τη λεγόμενη τεχνοθεουργική, όπως θα την αποκαλούσα, διαδικασία, όπου μέσω τεχνικών μέσων τα πράγματα αλλάζουν. Και βεβαίως όλο αυτό αποτελεί μια πνευματική διαδικασία
όπου πραγματικά μπορούμε να καταλάβουμε ότι η Αναγεννησιακή Εκκλησία της Ρώμης ενσωμάτωσε αυτές τις ιδέες μαζί με φυσικά με τον ουμανισμό, με τον παπικό ουμανισμό. Και μετά πλέον έρχεται ο διανθρωπισμός, ο οποίος έρχεται να αλλάξει τόσο πολλά τα πράγματα, όπου μιλάει και εκμεταλλεύεται ίσως και το θεολοκληροδότημα της Εκκλησίας με τρόπο ιδιαίτερο και κατοδοκούν, έτσι ώστε να μπορέσει να δει έναν νέο ανθρωπισμό. Η προσπάθεια του διανθρωπισμού έρχεται να μας δείξει το πώς μπορεί να αλλοιωθεί η θεολογία της Δύσης. Και βέβαια αυτό δεν σχετίζεται με τις τεχνολογικές εξέλιξεις. Η Δυτική Εκκλησία γίνεται μια νέα αρχή, η οποία πρέπει να αντιληφθεί αυτές τις τεχνολογικές εξέλιξεις. Η ανθρωπολογία της Εκκλησίας είναι συγκεκριμένη και η βάση της ευχαριστίας είναι η λύση. Άρα λοιπόν η λύση στο δίλημμα του διανθρωπισμού εξαρτάται από ίδιους εμάς. Η Χριστιανική Ορθοδοξία και ο δρόμος προς την θεοποίηση ουσιαστικά περνάει μέσω από την αυθεντική συμμετοχή στην Θεία Ζωή του Χριστού.